Από εδώ, κυρία Διαβολοτάρτη, κάνω λίγη καθαριότητα. Ένας καθαρός θάλαμος ελέγχου είναι ένας πολύ ευχάριστος θάλαμος ελέγχου, ξέρετε. Τσάι, τρελάθηκες! Τσάι, βγες γρήγορα από εκεί μέσα, άκουσες? Ναι, κοτάδι, φεύγω αμέσως, μια στιγμή όμως. Πρέπει να είναι ο καλεσμένος μου. Πού βρίσκομαι? Αγαπητέ μου, Dr. Jekyll, καλώς όρισες. Εγώ είμαι η Βάντα, η μεγάλη βασίλισσα όλου του κόσμου. Ξέρω για το φάρμακο που κατασκεύασες και για τον ορό σου. Εμείς οι δυο θα κατακτήσουμε τον κόσμο, Dr. Jekyll. Μα το φάρμακό μου, κυρία, δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Είναι πολύ επικίνδυνο. Δεν είναι καθόλου επικίνδυνο. Δοκίμασέ το τώρα αμέσως στον εαυτό σου και θα δεις. Σκέψου τη δύναμη που διαθέτεις. Ωραία, πολύ ωραία, θαυμάσια. Με μου λέτε, τι του συνέβη μεγαλειοτάτη? Αυτός ο ηλίθιος γιατρός χρησιμοποιήθηκε να γίνει πειραματόζωο με επικίνδυνο φάρμακο. Και τώρα Τσάι πληρώνει την λαχεία. Άκουσέ με! Τη δύναμη σου μόνο εγώ μπορώ να τη χρησιμοποιήσω. Θέλεις να με υπακούσεις? Ναι, θέλω να σε υπακούσω. Γύρνα πίσω στον καιρό σου. Μίστερ Χάιντ 1886. Με την ανακάλυψή του βύθισε ολόκληρη την Αγγλία σε μια κόλαση από τέρατα. Ναι, τρομερή μου βασίλισσα. Θέλω τέρατα. Μα, Βάντα, θα χρησιμοποιήσεις φάρμακο? Ασφαλώς, Σάιπ. Σε πληροφορώ λοιπόν ότι τα φάρμακα είναι οι καλύτεροι μου φίλοι και τα λατρεύω. Εδώ βρισκόμαστε σε συνάντηση κρίκετ. Δεν μπορείς, Γουίλι, να εκδηλώνεσαι έτσι για τους παίκτες. Ναι, εγώ παιδιά φωνάζω αυτόν με τις πορτοκαλάδες. Κοίτα, τώρα γίνεται η επόμενη βολή. Ναι, ο παίκτης προσπαθεί να περάσει την μπάλα από το άνοιγμα. Και ο αντίπαλος προστατεύει το άνοιγμα χτυπώντας την μπάλα. Κέρδισε. Πόσο διακριτικός λαός είναι αυτοί οι Αγγλέζοι. Και την ευγένειά τους τη δείχνουν ακόμα και στους αντιπάλους τους. Τι έγινε? Με συγχωρείτε, κύριε, μήπως μπορείτε να μου πείτε... Τι κάνεις εσύ? Τι συμβαίνει? Έγιναν όλοι τους σαν τέρατα. Τι έγινε, πώς άλλαξαν έτσι όλοι τους? Γουίλι, πάμε να φύγουμε. Σας παρακαλώ κύριε, μου δίνετε άλλη μια πορτοκαλάδα. Και εσείς παιδιά λέγατε ότι οι Εγγλέζοι είναι όλοι τους κύριοι. Μίλη, μας έχουν περικυκλώσει. Ήρθε η στιγμή για τα μεγάλα μέσα. Πρέπει να ζητήσουμε βοήθεια, Μίλη. Ναι, Λίλη, πάμε γρήγορα στο διαφρονόπιό μας. Είμαστε ευτυχείς που σας ξαναβλέπουμε, Sport Billy. Γεια σας. Γεια σας. Και εμείς το ίδιο, Σπόρτικους. Γεια σας. Μας συνέβη κάτι το απίθανο. Όλοι οι άνθρωποι εδώ στην Αγγλία έχουν μεταμορφωθεί σε τέρατα. Ω, τι έγινε? Μπίλι, είσαι σίγουρος? Σιγουρότατος. Βλέπαμε ήσυχα μια παρτίδα κρίκετ και ξαφνικά όλοι άλλαξαν. Έγιναν όλοι τους αγνώριστοι. Είναι πρωτάκουστο αυτό που λες. Για να δούμε τι έχει να μας πει ο κομπιούτερ μας σχετικά με αυτό το γεγονός.
Τις στιγμές αυτές παρακολουθούμε την αλλαγή της ιστορίας. Επαναλαμβάνεται το γεγονός της μεταλλαγής των ανθρώπων σε φοβερά τέρατα που συνέβη κατά το έτος 1886. Οι συνθήκες αυτές παρατηρούνται και σήμερα. Πιστεύετε ότι ένα εξωπραγματικό είναι υπεύθυνο για αυτή τη μεταστροφή? Όλα αυτά λοιπόν εξηγούν τι συνέβη σήμερα κατά τη διάρκεια της παρτίδας του κρίκετ. Η Βάντα θα υπάρχει πίσω από αυτά. Πολύ πιθανό, Λίλη, αλλά όποιος και να είναι παιδί μου, όλα αυτά πρέπει να σταματήσουν. Και πρέπει όλα αυτά να σταματήσουν γρήγορα πριν η κατάσταση σταθεροποιηθεί στο παρελθόν. Φεύγουμε λοιπόν αμέσως για το έτος 1886. Κι εγώ θα βρίσκομαι εκεί και θα σε περιμένω με αγωνία, Sport Billy. Θα σε περιμένω να τα πούμε με τον αγαπητό μου φίλο Mr. Hyde. Έρχομαι ύστερα. Όλα έχουν γίνει όπως τα έχω προγραμματίσει. Φοβεροτάτη μου, κακοτάκτη μου, κοιτάξτε τον εκεί πέρα. Είδατε, ξανά είναι φυσιολογικός άνθρωπος. Stop it, Hyde! Θα δοκιμάσω αυτό εδώ. Αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα. Αγαπητέ μου, Δόκτωρ, αισθάνεσαι πάρα πολύ άσχημα, γιατί εσύ έχεις ανάγκη να πάρεις αυτό εδώ για να αισθανθείς θαυμάσια. Όχι, όχι κυρία, δεν νομίζω πως είναι αυτό. Άρα λοιπόν, πιες το, με αυτό εδώ αποκτάς την πραγματική σου δύναμη. Ωραία, θαυμάσια! Και τώρα πήγαινε για τον Sport Billy. Σάιτ, πού χάθηκες? Εδώ είμαι, κακοτάτη μου. Εγώ θα διακτηριστώ στη Βανδαλουσία και θα γυρίσω στο μέλλον. Εσύ θα μείνεις εδώ για να βοηθήσεις τον κύριο Χάιντ να μετατρέψει όλους τους κατοίκους του Λονδίνου σε τέρατα. Και να μην σε πάρει ο ύπνος, κακομοίρη μου, γιατί θα του πω να σε μετατρέψει σε σκουλίκι. Το Λονδίνο θα ήταν πραγματικά υπέροχο αν δεν είχε μολυσμένη ατμόσφαιρα. Σε καμιά πόλη δεν μπορείς να αναπνεύσεις. Εγώ νομίζω πως δεν πρέπει να χάνουμε τον καιρό μας, Λίλη. Πρέπει να πάμε αμέσως στη Scotland Yard και να τους πληροφορήσουμε για τη Βάντα. Και εγώ θα σας δείξω πως δεν θα μπορέσετε να κάνετε τίποτα από όλα αυτά που λέτε. Σύμφωνα με αυτό το χάρτη, παιδιά, η Scotland Yard θα πρέπει να βρίσκεται κάπου εδώ κοντά. Willy! Τι είπα στο Willy? Τι ήταν αυτό το πράγμα? Δεν έχω τη δύναμη ούτε πίσω μου να κοιτάξω, Billy. Τώρα σας έπιασα. Ακίνητος! Πάλι εσύ. Ήρθα ως εδώ για να σας συλλάβω, Hyde. Δεν θα τα καταφέρεις όμως αυτή τη φορά, αγαπητή μου detective. Προσέξτε, παιδιά. Είστε εντάξει, παιδιά? Ναι, και το οφείλουμε σε εσάς, Δεσποινής. Να συστηθώ, επιθεωρητής Olivia Fairfax της Scotland Yard. Καταπληκτικό! Γυναίκα επιθεωρητής της αστυνομίας. Αυτό δεν έχει καμιά σημασία, Δεσποινής. Εδώ είναι Αγγλία. Θα θέλατε τώρα να μου πείτε ποιοι είστε? Εγώ είμαι ο Sport Billy. Εγώ είμαι η Λίλη. Και εκείνος εκεί ο Willy. Είναι μια παράξενη υπόθεση. Εδώ και μερικές εβδομάδες αυτός ο φοβερός άνθρωπος έχει σπείρει τον πανικό στους κατοίκους του Λονδίνου με τις απάνθρωπες και τρομοκρατικές ενεργειές του. Αχ, όλος αυτός ο κακόμπιλος ο κόσμος, ούτε το φαγητό του δεν μπορεί να ευχαριστηθεί. Το πλάσμα αυτό ονομάζει τον εαυτό του Mr. Hyde. Ασφαλώς έτσι πρέπει να είναι. Πρόκειται για την παλιά ιστορία του Dr. Jekyll και του Mr. Hyde. Πολύ περίεργο. Εγώ δεν την έχω ξανακούσει αυτή την ιστορία. Αφού δεν έγινε ακόμα, πώς θα την ξέρει? Σε αυτή την ιστορία λέγεται ότι ο Dr. Jekyll ανακάλυψε ένα φάρμακο και ότι το φάρμακο αυτό το χρησιμοποίησε για τον εαυτό του. Ναι, το ξέρω. Ο κύριος Hyde είναι ο Dr. Jekyll που βρίσκεται κάτω από την επίδραση του φαρμάκου του.
Ναι, είναι ο ίδιος άνθρωπος. Πρέπει όμως να τον εμποδίσουμε πριν δώσει και σε άλλους ανθρώπους το φάρμακό του. Υπάρχει, ξέρετε, ένας γιατρός με το ίδιο όνομα στον παρακάτω δρόμο, παιδιά. Αχ, γιατί με αναστατώνετε. Είναι πάρα πολύ ωραία συνήθεια η ώρα αυτή του τσαγιού. Η Βάντα είναι κατενθουσιασμένη μαζί σας με αυτό το φάρμακο που ανακαλύψατε και που κάνει τους ανθρώπους τέρατα, αγαπητέ κύριε Χάιντ. Τζέκιλ, εγώ είμαι ο Δόκτωρ Τζέκιλ. Είναι πολύ επικίνδυνο να χρησιμοποιούν οι άνθρωποι αυτό το φάρμακο. Εμένα μ' αρρωσταίνει. Όχι. Αν χάσει τώρα τον έλεγχο του εαυτού του, η Βάντα θα τα βάλει μαζί μου. Σε παρακαλώ, γιατρέ, πιες μια γουλίτσα. Θα ξαναπάρει χρώμα το πρόσωπό σου, στορκίζομαι. Δόκτωρ Τζέκιλ, είστε μέσα. Ποιος είναι? Είμαι ο επιθεωρητής Φέρφαξ της Scotland Yard. Μπορώ να περάσω? Είναι η αστυνομία. Τα πληροφορήθηκαν όλα. Μα δεν θα σας κάνουν τίποτε, αν πείτε ότι είστε ο κύριος Χάιντ. Ναι, σωστά. Έχεις απόλυτα δίκιο. Δόκτωρ Τζέκιλ, είστε μέσα? Μην χτυπάτε, δεν είναι κανένας εδώ πέρα. Γρήγορα, ελάτε. Έφυγε, δεν είναι εδώ. Λίλι, εσύ και ο Willy μείνετε εδώ πέρα, μήπως και θελήσει να ξαναεπιστρέψει εδώ. Μπίλι, εσύ έλα μαζί μου. Θα οδηγήσω αυτούς τους τρελούς τώρα σε ένα πολύ διασκεδαστικό κυνήγι. Willy, κυρία Φέρφαξ, μας είπε να περιμένουμε εδώ μέσα. Πρέπει να ακολουθήσουμε τις οδηγίες της. Και θα μείνουμε εδώ πέρα, έτσι, μόνοι μας. Μα γιατί φοβάσαι, τι έπαθες, δεν σε καταλαβαίνω. Όχι, δεν φοβάστε, ξυπνάκιδες, Τώρα θα δείτε. Τους άκουσα, τους παγίδεψα. Τώρα ο επόμενος στο κατάλογο που πρέπει να παγιδέψω οπωσδήποτε είναι ο επικίνδυνος Sport Billy. Ώστε εσείς οι δύο είστε από αυτούς που ήθελαν να συλλάβουν τον κύριο Χάιντ. Τώρα όμως τα πράγματα άλλαξαν. Εσείς είστε οι φυλακισμένοι. Αν όμως εσείς, κύριε, δεν έχετε καμιά σχέση με τον δόκτωρα Τζέκιλ, πρέπει να μας ελευθερώσετε. Τζέκιλ, δεν πρέπει να αναφέρεις αυτό το όνομα σε μένα. Με κάνει θηρίο. Μόνο εγώ διαθέτω τη μεγάλη δύναμη τώρα. Η δύναμή σου πρέπει να ξέρεις ότι προέρχεται από τη χρήση ενός επικίνδυνου φάρμακου. Σε λίγο καιρό αυτό το φάρμακο θα σε καταστρέψει αν δεν το αποφύγεις. Έχω δει πολλούς ανθρώπους, ακόμα και νέα παιδιά, να καταστρέφονται από χημικές ουσίες γιατί τις είχαν συνηθίσει και δεν μπορούσαν να τις κόψουν. Θέλεις λοιπόν στο τέλος να καταντήσεις ένας από αυτούς? Δεν είναι έτσι. Όχι. Δεν θέλω να σ' ακούσω. Εμένα η Βάντα μου υποσχέθηκε δύναμη. Τεράστια δύναμη αν δείξω πίστη στον εαυτό μου. Πρέπει να δράσουμε αμέσως, Sport Billy, πριν είναι αργά για τους φίλους. Θα δράσουμε αμέσως. Πρώτη φορά το βλέπω. Είναι το μαγικό βαλιτσάκι του Sport Billy. Τώρα είστε ευχαριστημένοι? Πάντοτε είμαστε ευχαριστημένοι μαζί. Κρατάει το μπουκάλι με το φάρμακο. Μακριά από μένα, Sport Billy. Να μην σε ξαναβρω στον δρόμο μου. Τα άκουσες? Είστε όλοι καλά, Sport Billy? Θαυμάσια, αλλά εκείνος μας το έσκασε. Τι συμβαίνει? Κοιτάξτε, το αντίδοτο. Το αντίδοτο για το φάρμακο του Χάιντ. Ωραία. Βρήκαμε λοιπόν τη λύση. Αυτό εδώ το αντίδοτο θα πρέπει να αντιστρέψει τα αποτελέσματα του φαρμάκου. Μπορεί να υπάρχει ελπίδα για τον δόκτωρα Τζέκιλ. Γρήγορα, πρέπει να τον βρούμε, παιδιά, πριν το φάρμακο επιδράσει τελείως στον εγκέφαλό του. Θα σε ακολουθήσουμε, Ολίβια, αλλά εμείς πρέπει πρώτα να έρθουμε σε επαφή με κάποιον. Sport Billy, καλή Σπόρτικους! Έλα, Σπόρτικους! Έλα, Σπόρτικους! Ω, εδώ Σπόρτικους. Γεια σου, Βίλι. Τι ανακάλυψες, λοιπόν? Φαίνεται πως η Βάντα έχει κάτω από τον έλεγχό της το γνωστό τέρας, τον κύριο Χάιντ και το περίφημο φάρμακό του.
Εννοείς, Μορμπίλη, εκείνο το φάρμακο που έκανε τους ανθρώπους τέρατα? Ακριβώς, Πανδώσα. Πρέπει, Πανδώσα, να την εμποδίσουμε αμέσως τη Βάντα, γιατί αλλιώς θα κατασκευάσει τέρατα και στο μέλλον. Πρέπει να ανακαλύψουμε αμέσως πώς θα το χρησιμοποιήσουν το φάρμακο, ο Χάιντ και η Βάντα. Αναμφιβόλως θα προσπαθήσουν να δηλητηριάσουν κάτι που χρησιμοποιούν όλοι οι Εγγλέζοι. Για να δούμε τα ψάρια και τις πατάτες, το γνωστό απογευματινό τσάι, μπορεί τη γέφυρα του Λονδίνου. Σωστά. Το απογευματινό τσάι μπορεί τη γέφυρα του Λονδίνου. Αυτό είναι. Ασφαλώς αυτό θα είναι, παιδί μου. Ποιο εννοείς δηλαδή? Η γέφυρα του Λονδίνου και το απογευματινό τσάι έχουν μεγάλη σχέση με το νερό που χρησιμοποιούν. Ασφαλώς. Ο ποταμός Τάμεσης περνάει μέσα από το Λονδίνο. Είναι μια ζωτική αρτηρία για την πόλη. Ο κύριος Χάιτ δηλαδή θα προσπαθήσει να δηλητηριάσει με το φάρμακό του τον Τάμεση. Τρέχουμε αμέσως για τη γέφυρα του Λονδίνου. Γρήγορα, Μπίλι! Το μέλλον της Αγγλίας το κρατάς εσύ στα χέρια σου. Η Βάντα θα νιώσει πολύ περήφανη για μας τους δύο. Ιδιαίτερα για μένα όμως. Γιάτι, αυτή εκεί είναι, εκεί πάνω. Πάμε. Πρέπει να τους πιάσουμε πρώτου προλάβουν να ρίξουν το φάρμακο. Μίστερ Χάιντ! Ποιος είναι? Ο Σπορτ Μπίλι. Το καλύτερο που έχω να κάνω είναι να φύγω από εδώ πέρα. Εσύ, για στάσου, σε παρακαλώ, μην φεύγεις. Το φάρμακο. Πάλι εγώ το έχω. Μίστερ Χάιντ! Στάσου, Μίστερ Χάιντ. Μια στιγμή, Δόκτωρ Τζέκιλ. Αυτό είναι που επιδιώκεις. Να γίνεις σκλάβος ενός φαρμάκου σ' όλη σου τη ζωή. Και μαζί με σένα όλοι οι κάτοικοι αυτής της χώρας για πάντα. Μην τους ακούς αυτούς, κύριε Χάιντ. Έχεις να διαλέξεις μεταξύ δύο πραγμάτων. Το πρώτο πράγμα είναι το αντίδοτο που θα σε σώσει. Και το δεύτερο είναι αυτό το φάρμακο που θα είναι και η τελική καταστροφή σου. Χάιντ, εσύ πρέπει να υπακούσεις τη Βάντα. Όχι, δεν θέλω να γίνω υπηρέτης της. Αισθάνομαι σαν να ξυπνάω από λίθαργο. Από ό,τι κατάλαβα, αυτό εδώ το αντίδοτο προτιμήσεις, Δόκτωρ Τζέκιλ. Αγαπητοί μου φίλοι, δεν βρίσκω κατάλληλα λόγια για να σας ευχαριστήσω. Μα τι λέτε, Δόκτωρ Τζέκιλ? Πάλι δεν έγινε τίποτε. Ευτυχώς όμως για μένα που δεν ήταν μπροστά η Βάντα και έτσι δεν είδε τι έγινε. Ώστε έτσι λοιπόν, Αχ, όχι, όχι. Γεια σας, καλοί μου φίλοι, γεια σας. Θα τα ξαναπούμε σε λίγο. Γεια σας, καλή ανατάμωση. Αχ, Σπορτ Μπίλι, μ' άρεσε πάρα πολύ η παλιά Αγγλία. Και ακόμα η της κοινής Φέρφαξ που ήταν τόσο γοητευτική. Μπορεί κι εγώ κάποια μέρα να γίνω γυναίκα αστυνομικός. Κι εγώ κάποια μέρα μπορεί να γίνω επιθεωρητής Γουίλι, ποιος ξέρει. Προς το παρόν να σφάω αυτό εδώ τώρα. Δεν έχει σημασία τι θα κάνεις στη ζωή σου, αρκεί να είσαι τίμιος και ειλικρινής με τον εαυτό σου. Δεν είναι το επάγγελμα που χαρακτηρίζει τον άνθρωπο, αλλά ο άνθρωπος το επάγγελμά του.